Έχει άλλη άδεια. Παιδιά, δεν είπα τους γεμιστήρες να ξύνετε. Και είπα και warning για αυτό το θέμα. Πώς επειδή το μάθει κάνει, το καταλάβατε. Όπλα γεμιστήρες αναλάβατε. Κανονικά μπορεί. Ναι. Αν το κάνει σωστά, απλά θα μου πεις και από κάτω. Γεμίσατε. Θα τους αφήσεις φέρετε. Αυτό είσαι φυσικά. Είναι κάτσε, δεν πήρες μαπάκες, έχουν πάρει πάνω. Πάμε πίσω. Μαμάκι, να